Παιδιά, ησυχία! Γέρα από κάτω και οι γείτονες κοιμούνται. Τέλος πάντων δεν με ενδιαφέρει. Ναι, ήρθα εδώ για να σας κάνω ένα άλλο review σε ένα παιχνίδι που ονομάζεται Prototype. Το Prototype είναι ένα παιχνίδι δράσης και περιπέτειας. Αυτό το παιχνίδι αναπτύχθηκε στον κόσμο από την Radical Entertainment, κάπως έτσι, και κυκλοφόρησε από την Activision. Το παιχνίδι κυκλοφόρησε πρώτα στη Βόρεια Αμερική στις 9 Ιουνίου του 2009 και μετά στα νοτιοδυτικά τμήματα της Βόρειας Αμερικής. Καθώς δημοσιεύτηκε και στην Οκεάνια στις 10 Ιουνίου. Κυκλοφόρησε στην Ευρώπη στις 12 Ιουνίου. Ο πρωταγωνιστής είναι ο Άλεξ Μέρσερ. Ο Άλεξ Μέρσερ έχει απίστευτες δυνάμεις και όπως λέει και η ιστορία, το παιχνίδι έχει οριστεί στη Νέα Υόρκη, όπου μια μολυσματική χολέρα γνωστή ως Blacklight εξαπλώνεται μέσα στο Μανχάταν. Όσοι άνθρωποι έχουν μολυνθεί από αυτή τη μόλυνση, την Blacklight, έχουν γίνει τέρατα με διαφορετικές μορφές, ζόμπι. Ο Άλεξ πρέπει να σκοτώσει όλα αυτά τα τέρατα, όλα αυτά τα ζόμπι, αλλά και ο στόχος του είναι να σταματήσει μια στρατιωτική ομάδα που λειτουργεί από την Blackwatch, κάτι τέτοιο, από την Blackwatch. Όπως βλέπετε, η στρατιωτική ομάδα σκοτώνει τα ζόμπι, αλλά ο Άλεξ σκοτώνει και τους δύο. Υπάρχουν πάρα πολλές κινήσεις που μπορείτε να κάνετε, γι' αυτό και σε αυτό το παιχνίδι σας συνιστώ να το παίξετε με κονσόλα. Εντάξει, υπάρχουν τόσα κουμπιά στον υπολογιστή και θα μπερδευτείτε κάποιες φορές, γι' αυτό κονσόλα πάντα καλύτερα. Forever κονσόλα PlayStation 3. Το παιχνίδι έχει δημιουργηθεί και για PlayStation 3, Xbox 360 και για τα Microsoft Windows. Τα γραφικά είναι πάρα πολύ καλά για το 2009, 3D. Απλά κάποιες φορές βλέπετε ότι δεν φαίνονται και καλά οι φάτσες, ειδικά η φάτσα του Άλεξ. Αλλά δεν μας πειράζει αυτό, είναι παιχνίδι το 2009. Σε αυτή τη σειρά έχει βγει και το πρώτο τα δύο, αλλά δεν μας ενδιαφέρει. Πριν από μία εβδομάδα, αυτό είναι αλήθεια, νομίζω ότι είχε βγει και το πρώτο τα 3, δεν είμαι σίγουρος. Τέλος πάντων. Σε αυτό το παιχνίδι μπορείτε να κάνετε free running, να σκοτώνετε τους ανθρώπους, να καταστρέφετε τα πάντα. Και το ωραίο είναι ότι, εντάξει, αυτό το παιχνίδι είναι parkour. Σε κάθε πίστα, επίπεδο, κάνεις parkour. Το παιχνίδι το αγόρασα με 10 ευρώ, εντάξει, αξίζει το κόπο. Το μέγιστο είναι μέχρι 30, 20, 30, 40 ευρώ, το μεγαλύτερο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ακολουθήσατε. Από μένα, καλή συνέχεια.